Η Μίμη ήταν τόσο χαρούμενη. Έτρεχε στο λιβάδι, κρατώντας σφιχτά το κόκκινο μπαλόνι της. Ο Πούπι την κοίταζε και χαμογελούσε. Ξαφνικά φύσηξε δυνατός άνεμος. Το μπαλόνι έφυγε από το χέρι της Μίμη και πέταξε ψηλά. Η Μίμη άρχισε να τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Ο Πούπι έτρεχε δίπλα της προσπαθώντας να φτάσει το μπαλόνι. Το μπαλόνι πετούσε μπροστά τους, αλλά δεν τα παράτησαν. Η Μίμη το κοιτούσε με μάτια γεμάτα λύπη. Και ο Πούπι στεκόταν δίπλα της σιωπηλός. Κατέβασε το κεφαλάκι της και μετά κοίταξε ψηλά. Το μπαλόνι της ταξίδευε μέσα στα σύννεφα. Ένα ουράνιο τόξο φώτισε τον ουρανό. Ήταν το πιο όμορφο ουράνιο τόξο που είχε δει ποτέ. Η Μίμη και ο Πούπι κάθισαν στο γρασίδι και άρχισαν να φυσούν πολύχρωμα μπαλόνια. Ανέβαιναν σιγά σιγά στον ουρανό. Η Μίμη και ο Πούπι τα κοιτούσαν με μάτια που έλαμπαν. Ήταν σαν όνειρο μέσα στο φως. Γέλασαν και αγκαλιάστηκαν. Μερικές φορές κάτι που χάνεται φέρνει κάτι ακόμα πιο όμορφο.